Λοιπόν, σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στην πρόσφατη σύγκρουση με το Ιράν, αλλά μέσα από ένα πρίσμα εντελώς διαφορετικό. Πρόκειται για μια ριζοσπαστική θεωρία που έρχεται να ανατρέψει σχεδόν όλα όσα πιστεύαμε ότι ξέραμε. Όλοι έχουμε δει την ένταση, τα χτυπήματα, τις ατελείωτες αναλύσεις, αλλά τι γίνεται αν η ιστορία που μας λένε δεν είναι ολόκληρη αλήθεια? Και τι γίνεται αν όλα αυτά τα γεγονότα είναι απλώς η επιφάνεια, η κορυφή, ας πούμε, ενός τεράστιου κρυμμένου παγόβουνου? Κοιτάξτε, η επίσημη εκδοχή είναι πάνω κάτω γνωστή, έτσι δεν είναι? Μας λένε ότι όλη η φασαρία γίνεται για το πυρηνικό πρόγραμμα της Τεχεράνης, για την υποστήριξή της σε διάφορες ομάδες στην περιοχή, όπως η Χούθη και η Χεσμπολάχ, και γενικά για τον ρόλο της που αποσταθεροποιεί τη Μέση Ανατολή. Αυτή, σε γενικές γραμμές, είναι η ιστορία που ακούμε παντού. Και εδώ είναι που αρχίζει μεγάλη ανατροπή. Γιατί σύμφωνα με τον συγγραφέα E.M. Burlingame, όλη αυτή η ερμηνεία είναι μια καταστροφική παρανάγνωση. Η θεωρία του λέει ότι το Ιράν δεν είναι η αιτία του προβλήματος, αλλά ένα σύμπτωμα. Ένα απλό θέατρο, μια σκηνή, όπου παίζεται η τελευταία πράξη ενός πολέμου, που είναι πολύ, πολύ πιο παλιός. Εντάξει, ας το πιάσουμε από την αρχή. Για να καταλάβουμε αυτή τη θεωρία, πρέπει πρώτα να μπούμε λίγο στη λογική μιας κεντρικής ιδέας. Την ιδέα μιας αυτοκρατορίας που υποτίθεται δεν έπεσε ποτέ. Απλώς μεταμορφώθηκε και τώρα λειτουργεί με δύο κέντρα εξουσίας που ανταγωνίζονται το ένα το άλλο. Η κεντρική ιδέα είναι αυτή. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Βρετανική Αυτοκρατορία δεν εξαφανίστηκε. Απλώς εξελίχθηκε. Λέει λοιπόν ότι δημιούργησε έναν άξονα με δύο πρωτεύουσες, το Λονδίνο από τη μία και την Ουάσιγκτον από την άλλη. Φανταστείτε το σαν μια σύγχρονη εκδοχή της Ρώμης και της Κωνσταντινούπολης. Δύο πόλοι που μοιράζονται την εξουσία, αλλά που ταυτόχρονα έχουν και τις δικές τους ατζέντες, οι οποίες, ξέρετε, πολύ συχνά συγκρούονται. Και εδώ είναι που γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Ο υποτιθέμενος καταμερισμός εργασίας, ας πούμε. Το Λονδίνο, μέσα από το City και τη Wall Street, ουσιαστικά ελέγχει το παγκόσμιο χρήμα. Η Ουάσιγκτον, από την άλλη, κάνει κουμάντο με την τεράστια στρατιωτική της δύναμη, το Πεντάγωνο, και το απέραντο δέκτυο των βάσεών της. Δύο διαφορετικές μέθοδοι, δύο διαφορετικές φιλοσοφίες που βρίσκονται σε έναν διαρκή αλλά σχεδόν αόρατο πόλεμο μεταξύ τους. Μα πώς γίνεται αυτός ο εσωτερικός πόλεμος? Η απάντηση, λέει η πηγή, είναι κάτι που ονομάζεται δίκτυα stay behind. Τι είναι αυτά? Είναι, λέει, τα παλιά αυτοκρατορικά δίκτυα στις μυστικές υπηρεσίες, στην οικονομία, στην πολιτική, που έμειναν πίσω ενεργά ακόμα και όταν οι αποικίες έγιναν ανεξάρτητα κράτη. Αυτά τα κρυφά δίκτυα είναι το πραγματικό πεδίο μάχης ανάμεσα στις φατρίες του Λονδίνου και της Ουάσιγκτον. Ας γυρίσουμε τώρα στο Ιράν, για να δούμε πώς κολλάει όλο αυτό. Σύμφωνα με αυτή τη λογική, το Ιράν δεν είναι ο κακός της υπόθεσης. Είναι απλά το γήπεδο, το πιόνι αν θέλετε, όπου παίζεται αυτός ο εσωτερικός πόλεμος της Δύσης. Η ιστορία του Ιράν, αν τη δει κανείς έτσι, βγάζει ένα διαφορετικό νόημα. Το 1953, CIA και MI6 συνεργάστηκαν για να ρίξουν τον Μοσαντέκ, που έκανε το λάθος να εθνικοποιήσει το πετρέλαιο, χτυπώντας τα συμφέροντα της σημερινής BP. Το 1979, η Ισλαμική Επανάσταση έσπασε αυτόν τον έλεγχο. Μεγάλο χτύπημα για το σύστημα. Και φτάνουμε στο σήμερα. Τι γίνεται τώρα? Εδώ, τα στρατιωτικά χτυπήματα ερμηνεύονται σαν μια κίνηση της Ουάσιγκτον να χτυπήσει τα περιουσιακά στοιχεία και την επιρροή της φατρίας του Λονδίνου στην περιοχή. Και εδώ η θεωρία γίνεται πραγματικά επική. Γιατί αυτή η σύγκρουση, λέει, δεν είναι κάτι καινούριο. Δεν άρχισε καν τον 20ο αιώνα. Σύμφωνα με αυτή την πηγή, είναι ο τρίτος και ο τελευταίος αγγλικός εμφύλιος πόλεμος. Μια διαμάχη που κρατάει κυριολεκτικά αιώνες. 400 χρόνια, ας το σκεφτούμε για ένα λεπτό. Η σκέψη και μόνο ότι οι σημερινές παγκόσμιες κρίσεις μπορεί να έχουν τις ρίζες τους πίσω, μα πάρα πολύ πίσω, στον 17ο αιώνα, είναι απλά εξωπραγματική. Η θεωρία λοιπόν συνδέει τρία τεράστια ιστορικά γεγονότα. Ο πρώτος πόλεμος, λέει, είναι ο κλασικός, βασιλιάς εναντίον κοινοβουλίου στην Αγγλία. Ο δεύτερος, στην πραγματικότητα, είναι η Αμερικανική Επανάσταση, που εδώ δεν τη βλέπουμε σαν πόλεμο ανεξαρτησίας, αλλά σαν καυγά μέσα στην ίδια την αγγλική ελίτ. Και ο τρίτος είναι αυτό που υποτίθεται ότι ζούμε τώρα, η τελική παγκόσμια σύγκρουση ανάμεσα στα δύο αυτά κέντρα εξουσίας. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τέλος, όπου η ουσία είναι ότι δεν παρακολουθούμε απλώς μια ακόμα γεωπολιτική κρίση. Υποτίθεται ότι παρακολουθούμε την κορύφωση. Το τέλος ενός ιστορικού κύκλου 400 ετών που θα καθορίσει, τελικά, ποιος θα κάνει κουμάντο στο παγκόσμιο σύστημα. Για να τα μαζέψουμε όλα μαζί, το συμπέρασμα αυτής της ανάλυσης είναι το εξής. Πρώτον, ό,τι γίνεται στο Ιράν δεν αφορά πραγματικά το Ιράν. Είναι απλώς ένα σύμπτωμα.
Είναι, ας πούμε, ο καπνός που μας εμποδίζει να δούμε την πραγματική φωτιά. Έναν τεράστιο εσωτερικό πόλεμο για τον έλεγχο ολόκληρου του αγγλοαμερικανικού συστήματος. Και σύμφωνα με αυτή την ανάλυση, αυτή η μάχη έχει μπει στην τελική της ευθεία. Και όλο αυτό φυσικά μας αφήνει με ένα τεράστιο ερώτημα. Γιατί αν δεχθούμε έστω και για μια στιγμή αυτή την προοπτική, τότε όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας, όλη η σύγχρονη ιστορία αποκτά ένα εντελώς διαφορετικό νόημα. Τα γεγονότα που νομίζαμε ότι καταλαβαίναμε, ίσως να μην ήταν ποτέ αυτό που φαίνονταν. Είναι σίγουρα μια σκέψη που αξίζει να κρατήσουμε.